Έρχεται κι άλλο έρχεται. Για πες μου, καπετάνιε. Τσάγια. Τσάγια. Έρθω. Ωραίος. Πάμε, πάμε. Έρχεται. Ωραίος. Αυτός είναι διερέγκος. Πάμε, κι άλλο πάμε. Πω. Πάμε. Να το τραβήξουμε αυτό στη θάλασσα. Πετάφλε, κοίτα τη θάλασσα. Το βλέπω. Κάνε το ρεπορτάζ. Τι να σου πω, βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε μια εξόρμηση με πολλά ψάρια. Έχετε κι άλλο. Στα στροφάδια βρισκόμαστε, Στο νησί του όπου ξεκινήσαμε μια καλή μέρα Όπα. έχοντας με μια συρτή 60 κομμάτια. Συνεχίζουμε πώς? Συνεχίζουμε με 2 παραγαδάκια που έχουμε ρίξει για να δούμε τι αποτέλεσμα θα βγει. Κάνει και λίγο ψάκι να φαίνεται καλύτερα. Δεν τον παρέχουμε αντίπαρο. Πρέπει να έχουμε περάσει ήδη τα 150. Είναι και μεγάλο. Το μισό παραγάδι. Όπως είπαμε και προηγουμένως, πέρσι έχουμε ρίξει για ξυφίες. Το βλέπω. Το βλέπω. Ναι. Έχουμε έρθει για ξυφίες αυτή τη στιγμή. Χωρίς μύτη. Αλλά μας βγήκανε χωρίς τη μύτη. Δεν μας πειράζει. Ωραίος. Τρέβα πίσω τώρα. Τράβα λίγο εκεί πέρα. Έχουν όρεξη σήμερα τα ψάρια. Τι θα κάνω τώρα. Στέφονται. Η καλύτερη ψαριά όλων των εποχών. Για να δούμε μέχρι που θα φτάσουμε. Πάμε κι άλλο. Ωρε μάνα μου, τι έχει να γίνει. Πάμε κι άλλο πάμε. Μα πού θα τα βάλουμε, πείτε μου. Κρατάει και αντίβαρο γιατί εδώ πέρα, γιατί όλοι έχουμε έρθει από εκεί. 100 κιλά ψάρια. Εδώ είναι τα ψάρια. Δύο δεν κάνει. Πάρε από εκεί θα ανάψει τον πάγκο που δεν κάθεσε. Να βλέπει ο απλός θεατής τα ψάρια. Είναι Τάκη. Από ό,τι βλέπετε έχουμε 2. Πίσω και τράβα εκεί μόνο. Τράβα Ναι. το βίντεο να προκοπεί. Από ό,τι βλέπουμε έχουμε 2 λεκάνες, η οποία η μία είναι γεμάτη και η άλλη αρχίζει και γεμίζει. Να δούμε μετά που θα βάλουμε και το άλλο παραγάδι. Θα πέσουν όλα κάτω, θα γίνει χαμός. Όλο το παραγάδι που θα το βάλουμε. Θα τα ρίξουμε όλα στη βάρκα μέσα. Κι άλλο ψάρι. Να γίνει χαμός. Απίθανο κι όμως πιθανό, παιδιά. Έρχεται κι άλλο. Ασπρίζει όλη η θάλασσα, μα τι μπορεί να είναι. Ψηφίας. Βάλει νεκρό. Ωρε τσάγια. Ωρε τσάγια. Ένας ρέγκος. Κι άλλο ψάρι, τώρα μετά το άλλο, μα τι θα γίνει. Πείτε μου τι θα γίνει. Ένα πάντα εκεί. Ένα. Δεν πετάσουμε το χωράσουμε τα τριφύλια. Τα τριφύλια για τις ουράιδες θα έχουμε. Θα προλαβαίνω, θα πηδήξουμε στο δρόμο. Τα 2-3 έρχονται σειρά. Δεν προλαβαίνω. Τράβα το και λίγο στα πλάγια να φανούν. Ναι ρε, τα κοιτάω, τι να τους κάνω ρε. Γαϊδούρια, μα δεν Ωραία, είναι ψάρια. αυτό είναι ψάρι. Μα, Μα δεν είναι και ψάρι.
Μα τι έφτιαξε αυτός ο άνθρωπος. Γαϊδούρια είναι. Κοίτα, άλλο θέλει. Περίμενε Θανάση, περίμενε. Δεν είναι μεγάλα. Μα πω, για να σε δω ρε χειρουργέ. Ωραία πούσι μου. Μα γιατί να μην μπορεί να το πιάσει στο χέρι σου, πες μου το λόγο. Δεν αγκαλιάζεται. Ναι. Έχουμε 3 φαρβάτα κομμάτια. Βάλτε εκεί τη μεγάλη λεκάνια από πάνω να φαίνονται μωρέ. Για πιάσω ρε χειρουργέ. Μα μπορείς να το πιάσεις. Τελείωσε. Έκανα.